Ο θεσμός των Γεωργικών Συμβούλων υπό το πρίσμα της κοινής αγροτικής πολιτικής και η συμβολή των Γεωργικών Συμβούλων στη διάχυση γνώσης και καινοτομίας θα βρεθούν στο επίκεντρο του δεύτερου Πανελλήνιου Συνεδρίου Γεωργικών Συμβούλων που διοργανώνει ο Πανελλήνιος Σύλλογος Φορέων Παροχής Γεωργικών Συμβούλων Pharma Advisors. Το συνέδριο θα πραγματοποιηθεί την ερχόμενη Παρασκευή 13 Μαρτίου στις 4 το απόγευμα στο τμήμα Γεωπονίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου και συγκεκριμένα στο Αμφιθέατρο Γ Αναστασία Παπαγγελή. Περισσότερα όμως για το συνέδριο αλλά και για το ρόλο των Γεωργικών Συμβούλων θα συζητήσουμε με τον πρόεδρο του Πανελληνίου Συλλόγου Φορέων Παροχής Γεωργικών Συμβουλών Pharma Advisors, κύριο Ιωάννη Καραστέριο, ο οποίος μου κάνει την τιμή και μου δίνει τη χαρά να είναι σήμερα μαζί μας στην πρωινή παρέα του City 106,1. Καλημέρα, Πρόεδρε, κύριε Καραστέριο. Καλή εβδομάδα. Με το καλό να μας έρθετε στη Θεσσαλονίκη μου. Καλημέρα και ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Και συγχαρητήρια για τη διοργάνωση. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε με τα βασικά, κύριε Πρόεδρε. Ποιος είναι σήμερα ο ρόλος των Γεωργικών Συμβούλων στην εφαρμογή της κοινής αγροτικής πολιτικής στην Ελλάδα και ποιος είναι ο σκοπός του συνεδρίου? Αρχικά να πούμε ότι το δεύτερο Πανελλήνιο Συνέδριο, ξεκινώντας από εκεί, διοργανώνεται στη Θεσσαλονίκη φέτος με την ευκαιρία της έκθεσης Αγρότικα. Όπως δεσμεύτηκε το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου μετά το πρώτο Πανελλήνιο Συνέδριο, το οποίο πραγματοποιήθηκε στη Λάρισα πέρυσι. Φέτος είμαστε στο δεύτερο Πανελλήνιο Συνέδριο και θέλουμε ουσιαστικά μέσω του συνεδρίου να υπερθεματίσουμε, αν θέλετε, τον ενεργό ρόλο του Γεωργικού Συμβούλου και στην εφαρμογή της κοινής αγροτικής πολιτικής αλλά και στη διάχυση γνώσης και καινοτομίας. Ο θεσμός του Γεωργικού Συμβούλου είναι βασικός μηχανισμός της υποστήριξης των αγροτών και αποτελεί σημαντικό εργαλείο για τον εξυγχρονισμό της γεωργίας. Όπως είπα και προηγουμένως, δεν αφορά μόνο την εφαρμογή της κοινής αγροτικής πολιτικής, η οποία δίνει ιδιαίτερη έμφαση στη μεταφορά γνώσης και καινοτομίας και τη βιώσιμη ανάπτυξη του αγροτικού τομέα, αλλά ο Γεωργικός Σύμβουλος είναι ουσιαστικά ο επιστήμον ο οποίος είναι ο αρρωγός στην καθημερινή προσπάθεια του παραγωγού για τη βελτίωση της παραγωγής του, για τη βελτίωση της ίδιας της παραγωγής ποσοτικά αλλά και των διαδικασιών της παραγωγικής διαδικασίας. Οι Γεωργικοί Σύμβουλοι ουσιαστικά έχουν θεσπιστεί, αν θέλετε, στην πραγματικότητα του ελληνικού κράτους από το 2018 μέσω της εφαρμογής του συστήματος παροχής συμβουλών σε γεωργικές εκμεταλλεύσεις, το οποίο είναι ένα σύστημα που εξασφαλίζει ότι οι συμβουλές βασίζονται σε επιστημονικά δεδομένα και σύγχρονες γεωργικές πρακτικές. Ναι. Είναι αυτό που λέμε αρκετά συχνά, κύριε Καραστέριο, ότι ο σύγχρονος αγρότης, εφόσον δεν είναι ο ίδιος επιστήμονας, πρέπει να έχει έναν επιστήμονα. Όπως αν δεν είναι και ο ίδιος αυτό που λέμε επιχειρηματίας, αν δηλαδή δεν έχει με κάποιον τρόπο αποκτήσει γνώσεις οικονομικής διαχείρισης, θα πρέπει αντίστοιχα να έχει και αυτή τον παράγοντα υπόψη. Αναρωτιέμαι, στη χώρα μας οι αγρότες απευθύνονται σε συμβούλους και ποια είναι η ευρωπαϊκή πραγματικότητα? Είναι υποχρεωτικός ο Γεωργικός Σύμβουλος? Ο Γεωργικός Σύμβουλος, με την έννοια όπως τη βιώνουμε σήμερα στο εθνικό πλαίσιο, δεν είναι υποχρεωτικός. Ο Γεωργικός Σύμβουλος είναι ένας άνθρωπος, ένας επιστήμον, όπως είπα και προηγουμένως, ο οποίος πολύ ορθά αναφέρατε προηγουμένως, μπορεί να βοηθήσει τον παραγωγό και στην πρωτογενή παραγωγή και στη δευτερογενή, δηλαδή στη μεταποίηση, στην καθετοποίηση, αλλά ακόμη και στο μάρκετινγκ και την προώθηση ενός γεωργικού προϊόντος. Οι παραγωγοί θα πρέπει να επιλέγουν συμβούλους οι οποίοι είναι έμπειροι, γνωρίζουν την πραγματικότητα, μπορούν να τους βοηθήσουν σε οποιαδήποτε κίνησή τους. Και από την άλλη, οι γεωργικοί σύμβουλοι θα πρέπει να πούμε εδώ ότι θα πρέπει να είναι συνεχώς ενημερωμένοι και θα πρέπει να δοθεί μια ιδιαίτερη έμφαση στην εκπαίδευση και στη συνεχή κατάρτιση των γεωργικών συμβούλων, γιατί η συνεχής επιμόρφωσή τους σε νέες τεχνολογίες, όπως π.χ. στη γεωργία ακριβίας, στις ψηφιακές εφαρμογές και στις σύγχρονες μεθόδους παραγωγής, είναι απαραίτητη έτσι ώστε οι σύμβουλοι να μπορούν να μεταφέρουν μια επικαιροποιημένη γνώση στους παραγωγούς. Τα δεδομένα αλλάζουν παγκοσμίως. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι δεν υπάρχει πλέον η ελληνική πραγματικότητα, ούτε καν η ευρωπαϊκή πραγματικότητα. Υπάρχει ένα παγκόσμιο πλαίσιο, μια διεθνής αγορά, η οποία αναζητά καθημερινά προϊόντα, αγροτικά προϊόντα ποιοτικά, ασφαλή. Έτσι και εμείς
ως γεωργικοί σύμβουλοι θα πρέπει να συμβάλλουμε, να βάλουμε το δικό μας λιθαράκι για την παραγωγή αυτών των προϊόντων σε ανταγωνιστικές τιμές, με ποιότητα, όπως είπα πριν, και με ασφάλεια. Ναι. Ναι, παρακαλώ. Παρακαλώ. Ήθελα να ρωτήσω, θα σας πω, γιατί συζητάμε για τις προκλήσεις που έχει ο αγρότης ή ο κτηνοτρόφος που είναι στο πεδίο, που είναι εκεί, αλλά καταλαβαίνω ότι και ο γεωργικός σύμβουλος έχει τις δικές του προκλήσεις. Από αυτό που μου λέτε, ότι εσείς είστε υποχρεωμένοι διαρκώς να ενημερώνεστε, να εκπαιδεύεστε, να μετεκπαιδεύεστε, για να μπορείτε να παρακολουθήσετε όλες τις εξελίξεις. Η μετεκπαίδευση και η συνεχής ενημέρωση του Συμβούλου είναι υποχρεωτική και το υπογραμμίζω. Δεν δύναται ένας επιστήμον, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν γνωρίζει τις τελευταίες εξελίξεις, να μπορέσει να ενημερώσει οποιονδήποτε, πόσο δε μάλλον έναν παραγωγό που τις εφαρμόζει, για το τι πρέπει να γίνει στη φάρμα την επόμενη μέρα. Οι γεωργικοί σύμβουλοι λοιπόν είναι επιστοποιημένοι από τον Ελγόδημητρα, στον οποίο διατηρείται και το μητρό των γεωργικών συμβούλων των φυσικών προσώπων, αλλά και των φορέων παροχής γεωργικών συμβουλών, των επιχειρήσεων ουσιαστικά που παρέχουν τις συμβουλές, αλλά και αυτό θα τονιστεί και μέσω του συνεδρίου, θα πρέπει να υπάρξει συνεχής μετεκπαίδευση, συνεχής ενημέρωση και μια προσπάθεια του ίδιου του Γεωργικού Συμβούλου, αν όχι υποχρεωτικά, μέσω συγκεκριμένων πιστοποιήσεων ή σεμινάριων, ιδιωτικά να ενημερώνεται. Νομίζω ότι ουσιαστικά και το πρακτικό αποτέλεσμα θα φανεί στην πράξη, δηλαδή η συνεργασία ενός συμβούλου, ενός έμπειρου γεωργικού συμβούλου, με έναν παραγωγό ο οποίος έχει συγκεκριμένες απαιτήσεις από τον γεωργικό του σύμβουλο, νομίζω ότι θα είναι και το βέλτιστο αποτέλεσμα. Θα δώσει το βέλτιστο αποτέλεσμα. Πόσα μέλη έχετε στον Πανελλήνιο Σύλλογο Φορέων Παροχής Γεωργικών Συμβουλών? Είναι Γεωργικών Συμβουλών ή Γεωργικών Συμβούλων? Τώρα εδώ ο τόνος μας μπερδεύει. Όχι, ο τόνος δεν μπερδεύει. Είναι οι Γεωργικοί Σύμβουλοι. Εμείς είμαστε ο Πανελλήνιος Σύλλογος Φορέων Παροχής Γεωργικών Συμβουλών. Παρέχουμε λοιπόν γεωργικές συμβουλές. Ο Σύλλογος αριθμεί σήμερα 60 μέλη σε όλη την Ελλάδα, από άκρη σε άκρη, από τον Εύρο έως την Κρήτη. Και ουσιαστικά δημιουργήθηκε, έχουμε και, αν θέλετε να το πούμε, γενέθλια μέσα στο Μάρτιο, περίπου 2 χρόνια πριν. Προσπαθούμε να συσφίξουμε τις σχέσεις μεταξύ των μελών μας, δηλαδή να δημιουργήσουμε ένα κόμβο επικοινωνίας, και ως σκοπούς έχουμε επίσης τη συμμετοχή μας και την εκπροσώπηση σε θεσμικά όργανα και της Ελλάδος και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τη συνεχή επιμόρφωση των απασχολούμενων γεωργικών συμβούλων σε μέλη του Συλλόγου, όπως είπα και προηγουμένως. Άρα και εμείς οι ίδιοι, και μέσω παραδείγματος χάρη του πρώτου μας συνεδρίου, κάναμε παρουσιάσεις και σεμινάρια που αφορούσαν τους γεωργικούς συμβούλους, έτσι ώστε και οι ίδιοι να λάβουν ενημέρωση. Έχουμε επίσης στόχο την επιστημονική και επαγγελματική συνεργασία των μελών μεταξύ τους, αλλά και την επιστημονική συνεργασία των μελών με συνεργαζόμενους φορείς. Στόχος στο μέλλον του Συλλόγου είναι η συμμετοχή τους σε εθνικά και ευρωπαϊκά προγράμματα, και θα ήθελα να πω και μέσω της εκπομπής σας σήμερα ότι άμεσα θα προβούμε στην υπογραφή κάποιων μνημονίων συνεργασίας με τα τμήματα γεωπονίας, τις γεωπονικές σχολές, τα γεωπονικά πανεπιστήμια, ανάλογα με την πόλη, ας το πούμε έτσι, με τις γεωπονικές σχολές, στο επόμενο διάστημα, έτσι ώστε να μπορούμε να έχουμε μια αγαστή συνεργασία με τους ερευνητικούς και ακαδημαϊκούς φορείς, ώστε να επιτύχουμε τους στόχους μας, που δεν είναι άλλοι από τη μεταφορά πραγματικής γνώσης και καινοτομίας από την έρευνα, από τον ακαδημαϊκό τομέα, στο χωράφι, στη φάρμα, στην κτηνοτροφική μονάδα. Ναι. Η δύναμη της συνεργασίας που και σε αυτό το πεδίο πόσο σημαντική είναι, δηλαδή η συνεργασία και η σύνδεση μεταξύ γεωργικών συμβούλων, πανεπιστημίων, ερευνητικών φορέων και βέβαια του ίδιου του αγρότη, του ίδιου του ανθρώπου που είναι εκεί έξω και πολεμάει με όλες αυτές τις αντίξωες και απρόβλεπτες συνθήκες. Και αναρωτιέμαι, κύριε Καραστέριο, αν ο θεσμός των γεωργικών συμβούλων μπορεί να συμβάλλει στην αντιμετώπιση και της κλιματικής αλλαγής και στη μετάβαση σε πιο βιώσιμα αγροτικά συστήματα, αυτό που είπατε νωρίτερα δηλαδή.
Και αν οι γεωργικοί μας σύμβουλοι στη χώρα μας είναι καταρτισμένοι προς αυτή την κατεύθυνση και βέβαια αν ανταποκρίνονται και οι ίδιοι οι αγρότες. Σας καλούν δηλαδή όταν βρεθούν στην ανάγκη, όταν είναι πια αργά, ή οι σωστοί επαγγελματίες του πρωτογενή τομέα, ξεκινώντας τη δραστηριότητά τους, λένε ότι ο γεωργικός σύμβουλος είναι ο πρώτος και απαραίτητος συνεργάτης που πρέπει να έχω μετά από το χωράφι που έχω βρει ότι θα καλλιεργήσω? Νομίζω ότι αυτή είναι μια ερώτηση κλειδί, η οποία τέθηκε και στην τελευταία συνεδρία της Επιτροπής ΑΚΙΣ, της Επιτροπής δηλαδή που έχει σχέση με τη μεταφορά γνώσης και καινοτομίας στην παραγωγική διαδικασία. Αυτό που ίσως αποτελεί την κύρια προϋπόθεση είναι η αλλαγή νοοτροπίας. Όπως εγώ προσωπικά μου αρέσει να λέω, είναι ότι μπορεί ως γεωργικός σύμβουλος να μην ξέρω τη δουλειά σου 100%, αλλά σίγουρα θα σε βοηθήσω σε κάποια κομμάτια να την κάνεις καλύτερα. Άρα θα πρέπει να αλλάξουμε όλη την νοοτροπία. Και η παραγωγή και από την πλευρά μας οι γεωργικοί σύμβουλοι. Θα πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι συμβάλλουμε στη βελτίωση του αγροτικού τομέα. Και ναι, υπάρχουν πεδία συμβουλών τα οποία έχουν να κάνουν και με την κλιματική αλλαγή. Ένας έμπειρος παραγωγός μπορεί να ξέρει την καλλιέργεια του πάρα πολύ καλά, αλλά μπορεί να μην γνωρίζει άλλα ζητήματα τα οποία δεν έχουν σχέση απόλυτα μόνο με την εφαρμογή της κοινής αγροτικής πολιτικής. Έχουν σχέση με ουσιαστικά τις αλλαγές που επέρχονται, αυτά που θα δούμε μπροστά μας τα επόμενα χρόνια. Ένα από αυτά είναι οι κλιματικές αλλαγές, είναι η αλλαγή καλλιεργειών, η αλλαγή πρακτικών. Σίγουρα θα πρέπει να περάσουμε σε μοντέλα βιώσιμης παραγωγής, σε μοντέλα τα οποία, όπως είπα και προηγουμένως, καταλήγουν στην παραγωγή ασφαλών και ποιοτικών προϊόντων, αλλά και σέβονται το περιβάλλον. Είναι ένα, ας το πούμε, ένα παράγοντας κλειδί η προστασία του περιβάλλοντος και του καταναλωτή. Άρα συστήματα όπως αειφορική γεωργία, βιολογική γεωργία, αναγεννητική γεωργία, είναι κάποιες έννοιες οι οποίες συχνά ίσως να ακούγονται στα αυτιά των παραγωγών ως περίεργες, ως άγνωστες. Αυτός λοιπόν είναι και ο ρόλος του Γεωργικού Συμβούλου, να μπορέσει να δώσει στον παραγωγό να καταλάβει ποια είναι τα ωφέλη της εφαρμογής αυτών των βιώσιμων συστημάτων παραγωγής. Θα πρέπει να κατανοήσουν οι παραγωγοί λοιπόν ότι υπάρχουν πραγματικά ωφέλη και ότι δεν είναι απλά προτάσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής ή κάτι το οποίο είναι σήμερα στη μόδα, αν θέλετε, σε εισαγωγικά. Γιατί για πολλά χρόνια υπήρχαν συστήματα παραγωγής τα οποία ήταν της μοδός, αν θέλετε να το πούμε έτσι. Ναι, και ξαφνικά ξεπεράστηκαν. Δεν θα πρέπει λοιπόν να στεκόμαστε εκεί, θα πρέπει να στεκόμαστε πραγματικά στην εφαρμογή μεθόδων παραγωγής οι οποίες είναι και αειφόρες αλλά και βιώσιμες οικονομικά. Ξέρετε, εδώ μπερδεύουμε πάντα ο αγγλικός όρος που στην πλούσια ελληνική γλώσσα ως sustainable μεταφράζεται με δύο έννοιες, ως αειφόρος ή ως βιώσιμος. Εδώ λοιπόν έχουμε την αειφορία που σχετίζεται με το περιβάλλον και την βιώσιμη οικονομία, ας το πούμε έτσι, που σχετίζεται με την παραγωγικότητα, με τα κέρδη της αγροτικής εκμετάλλευσης. Στόχος λοιπόν του Συμβούλου θα πρέπει να είναι και η παραγωγή ασφαλών προϊόντων με την εφαρμογή αειφόρων συστημάτων, αλλά και φυσικά η οικονομική βιωσιμότητα της εκμετάλλευσης μακροπρόθεσμα. Άρα όλα αυτά νομίζω ότι συνθέτουν ένα πάζλ το οποίο θα πρέπει να έχουμε όλοι στο μυαλό μας όταν αναφερόμαστε σε γεωργικές συμβουλές και στη συνεργασία παραγωγών, αγροτών με τους γεωργικούς συμβούλους. Λοιπόν, την ερχόμενη Παρασκευή και 13 Μάρτη, τι θα δούμε, τι θα ακούσουμε στο συνέδριο, ποιοι θα συμμετέχουν, σε ποιους απευθύνεται και τι πρέπει να κάνουν οι ενδιαφερόμενοι προκειμένου να το παρακολουθήσουν, κύριε Πρόεδρε, κύριε Καραστεριό? Βασικά το συνέδριο είναι ανοιχτό, δεν υπάρχει περιορισμός, γίνεται όπως είπατε και εσείς, πραγματοποιείται στο αμφιθέατρο Γ του Τμήματος Γεωπονίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Περίεργο μέρος διαλέξατε για να το κάνετε. Περίεργο μέρος, τοποθεσία διαλέξατε για να το πραγματοποιήσετε. Νομίζω είναι ότι η Γεωπονική Σχολή είναι απόλυτα σχετιζόμενη με τους γεωργικούς συμβούλους, καθώς το μεγαλύτερο ποσοστό των γεωργικών συμβούλων είναι γεωπόνοι.
άρα ήταν συνειδητή η επιλογή μας της Γεωπονικής Σχολής, του Τμήματος Γεωπονίας του Αριστοτελείου. Νομίζω ότι υπάρχει και η συγκυρία της εκδήλωσης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου του Τμήματος Γεωπονίας στην Αγκρότικα. Οπότε επιλέξαμε το Τμήμα Γεωπονίας. Θα υπάρχουν 2 στρογγυλές τράπεζες, οι οποίες ουσιαστικά θα συζητηθούν κατά τη διάρκεια αυτών των τραπεζών 2 θέματα, όπως είπαμε και προηγουμένως. Ένα, ο ρόλος των γεωργικών συμβούλων στην εφαρμογή της κοινής αγροτικής πολιτικής. Άρα θα δούμε λίγο την νομοθεσία, τους ευρωπαϊκούς κανόνες, και θα μετέχουν φυσικά και εκπρόσωποι του Υπουργείου και ακαδημαϊκοί και εκπρόσωποι φορέων όπως του ΕΛΓΟ Δήμητρα, ο πρόεδρος του ΕΛΓΟ Δήμητρα και ο πρόεδρος του ΓΕΟΤΕ. Και η δεύτερη στρογγυλή τράπεζα έχει να κάνει με την συμβολή των γεωργικών συμβούλων στη διάχυση γνώσης και καινοτομίας. Και πάλι εκεί θα έχουμε εκπροσώπους του Υπουργείου, φυσικά εκπροσώπους των ερευνητικών φορέων και των ακαδημαϊκών φορέων, αλλά και των παραγωγών της Πανελλήνιας Ένωσης Νέων Αγροτών και της ΕΦΕΑΣ, των αγροτικών συνεταιρισμών. Άρα θέλουμε να γίνει μια συζήτηση στην οποία θα ακούσουμε τις απόψεις όλων, θα μπορούμε να βγάλουμε απτά συμπεράσματα, έτσι ώστε να υπάρχει και ένα αποτέλεσμα. Δεν πραγματοποιούμε το συνέδριο απλά για να πραγματοποιήσουμε το δεύτερό μας συνέδριο κατά την Αγκρότικα, αλλά θέλουμε καθημερινά να βελτιώνουμε τον ρόλο του Γεωργικού Συμβούλου και να προάγουμε τον θεσμό του Γεωργικού Συμβούλου. Να δώσουμε σε όλους με λίγα λόγια να καταλάβουν πόσο σημαντικός είναι αυτός ο ρόλος. Εγώ από το Γεωργικό Σύμβουλο θα ξεκινούσα αν ήθελα να γίνω αγρότης. Αν δεν ήμουνα και ήμουνα διαδοχής αγρότης και ο πατέρας μου ή ο παππούς μου ή ο προπάπος μου δεν είχαν φροντίσει να έχουνε, θα ήταν το πρώτο πράγμα που θα έκανα μόλις μου έδιναν το κλειδί από το τρακτέρ. Σας ευχαριστώ θερμά κύριε Καραστέριο, εξαιρετικοί ομιλητές. Θέλω να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για μετά την υλοποίηση του συνεδρίου για να μεταφέρουμε και τα συμπεράσματα και όσα ακουστούν στις φίλες και στους φίλους ακροατές του City 106,1. Σας ευχαριστώ θερμά κύριε Καραστέριο, καλή επιτυχία. Εγώ σας ευχαριστώ, την καλημέρα μου. Ραντεβού αυτή την Παρασκευή 13 του μήνα κυρίες και κύριοι στις 4 το απόγευμα για το δεύτερο Πανελλήνιο Συνέδριο Γεωργικών Συμβούλων που διοργανώνει ο Πανελλήνιος Σύλλογος Φορέων Παροχής Γεωργικών Συμβουλών Farm Advisors στο Τμήμα Γεωπονίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης